Αυτή η κυβέρνηση ξεκόλλησε το έργο μετά από 17 χρόνια. Ήταν πάρα πολύ δύσκολη υπόθεση. Πετύχαμε μια καλή συγκυρία, είχαμε τελείως διαφορετικές σχέσεις με τη Ρωσία και πετύχαμε μια συμφωνία η οποία είναι επωφελής. Είναι επωφελής για την Ελλάδα, είναι επωφελής για τη Θράκη, είναι επωφελής για την Ευρώπη. Γιατί? Διότι καθιστά ουσιαστικά ενεργειακό διάβλο και σταυροδρόμι ενεργειακό τη Θράκη μας. Αυτό για μας είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτή η πολιτική, ξέρετε, δικαιώθηκε πάρα πολύ γρήγορα. Κάποιοι στην αρχή αμφέβαλαν αν θα ήταν σωστό να κυνηγήσουμε το South Stream, να κυνηγήσουμε το TGI, δηλαδή τον αγωγό, τον τουρκικό, τουρκο-ελληνικό, ιταλικό, με αέριο από το Αζερβαϊτζάν, ή τον Μπουργκάς Αλεξανδρούπολη. Εμάς το επιχείρημά μας ήταν από την αρχή πάρα πολύ δυνατό. Πρώτον, το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης γίνεται ένα λιμάνι εξαιρετικά δυνατό για την ανάπτυξη της περιοχής, για τις θέσεις εργασίας, δεν χρειάζεται να σας το πω, το αντιλαμβάνεστε. Δεύτερον όμως, είμαστε αποφασισμένοι να προφυλάξουμε απολύτως, και το είπα και νωρίτερα στη συνέντευξή μου και θέλω να το επαναλάβω, το περιβάλλον. Το περιβάλλον για μας είναι απόλυτη προτεραιότητα. Το περιβάλλον είναι ο μεγάλος πλούτος της Θράκης, αλλά και ολόκληρης της χώρας. Άρα εμείς δεν πρόκειται να κάνουμε το παραμικρό, το οποίο να ενέχει τον οποιοδήποτε κίνδυνο να βλαφτεί το περιβάλλον αυτό. Θα το προστατεύσουμε απολύτως. Αυτό σήμερα είναι εφικτό. Είναι τεχνικά εφικτό. Άρα με τη συνεργασία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, με τη συνεργασία του Σταύρου του Δήμα, του υπεύθυνου περιβάλλοντος, με τη συνεργασία όλων εκείνων που έχουν ακριβώς αυτή την ευαισθησία, ο Μπουργκάς Αλεξανδρούπολης θα γίνει, θα δώσει παγκοσμίως μια απάντηση σε περιβαλλοντικά προβλήματα, γιατί όπως αντιλαμβάνεστε δεν θα χρειάζεται να περνάνε τα tankers στον αριθμό που περνάνε σήμερα από τα στενά. Θα καταστήσει το λιμάνι αυτό ένα λιμάνι στρατηγικής σημασίας, ένα ανταγωνιστικό λιμάνι, και ταυτόχρονα θα έχει προστατεύσει απολύτως αυτό το